Μία κουνέλα που λέτε καλά μου παιδιά, έχασε το κουνελάκι της, μία που είναι και Πάσχα, το κουνελάκι την έκανε, φεύγει η κουνέλα να πάει στο βουνό να το βρει. Μάλιστα. Εκεί βρίσκει ένα λύκο. Λέει στο λύκο, ρε λύκε λύκε, μήπως είδες το κουνελάκι μου, φύκι φύκι και θα σου πω που πήγε. Τι να κάνει η κουνέλα, φύκι φύκι με το λύκο, της λέει πήγαινε όλη ευθεία και θα το βρει. Όπως πηγαίνει ευθεία βρίσκει μία γάτα. Της λέει ρε γάτα μήπως είδες το κουνελάκι μου, έλα να σου πω ένα γάτο μάλλον, μήπως είδες το κουνελάκι μου, λέει φύκι φύκι και θα σου πω. Τι να κάνει, τι να κάνει η κουνέλα, φύκι φύκι με το γάτο, της λέει πήγαινε ευθεία και θα το βρεις. Όπως πηγαίνει ευθεία η κουνέλα, βρίσκει ένα σκύλο. Μάλιστα. Ο λέει σκύλε μήπως είδες το κουνελάκι μου, φύκι φύκι και θα σου πω. Τι να κάνει η κουνέλα, φύκι φύκι με το σκύλο. Της λέει ο σκύλος είναι πίσω από το δέντρο. Πάει πίσω από το δέντρο, το βρίσκει το κουνελάκι. Μετά κάποιους μήνες διαπιστώνει ότι η κουνέλα είναι έγκυος. Ναι. Αλλά είναι έγκυος με το λύκο, το γάτο ή το σκύλο. Ποιον πιστεύεις ότι είναι έγκυος? Δεν ξέρω. Φύκι φύκι και θα σου πω. Άσε μας, Γιώργο. Δεν τρέπεσαι λιγάκι? Ντροπή σου.